τώρα, κύριε Δημητριάδη, εσείς ήσασταν διοικητής στη συγκεκριμένη πτέρυγα μάχης. Τι έχει πάει λάθος εδώ και φτάσαμε σε αυτές τις εικόνες, κατά τη γνώμη σας? Κυρία Ρεβή, θα πω το εξής. Όλα τα σχέδια ασφαλείας, πυρασφάλειας, ασφάλειας, εκπαίδευσης, είναι τα προβλεπόμενα αυτά του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας για όλες τις πτέρυγες μάχης, για όλα τα στρατόπεδα, βάσει σχεδιασμού ΝΑΤΟ. Δεν κάνει η αεροπορία μόνη της ή κάποιο επιτελείο από τα άλλα επιτελεία ένα σχεδιασμό από μόνο του. Δηλαδή, οι προβλεπόμενες διαδικασίες είναι από το ΝΑΤΟ. Η μονάδα 111 πτέρυγα μάχης έχει αξιολογηθεί 5 φορές από το ΝΑΤΟ, 5 φορές ο συγκεκριμένος χώρος, 3 φορές παρουσία εμού. Και όταν ήμουν διοικητής και όταν ήμουν επιδιοικητής και σε άλλες περιπτώσεις. Τα θέματα, ο σχεδιασμός πυρασφάλειας της περιοχής των πυρμαχικών ήταν ο προπροπόμενος. Ουδέποτε το ΝΑΤΟ που έκανε επιθεωρήσεις στο συγκεκριμένο χώρο είχε παρατηρήσεις. Ουδέποτε οι επιθεωρήσεις ή αξιολογήσεις του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας είχαν παρατηρήσεις. Η βόμβα, θα πρέπει να γνωρίζουμε, το ξέρει και ο κύριος καθηγητής, αποτελείται από 3 μέρη. Εμείς οι βομβαρδιστές στα αεροπλάνα γνωρίζουμε πολύ καλά ότι μία βόμβα των 500 λιβρών ή άλλης ποσότητας αποτελείται από 3 κύρια μέρη. Είναι το κέλυφος, το οποίο αποτελείται από χάλιβα. Είναι η γόμωση, η οποία είναι το DED, και για μία 500, να πω ότι έχει 87 κιλά, είναι και οι πυροσωλήνες. Εάν η βόμβα δεν έχει πυροσωλήνα και την ρίξει από το αεροπλάνο, δεν σκάει. Αν έχει πυροσωλήνα και δεν πλήσει ο πλήσιο πυροσωλήνας, πάλι η βόμβα δεν σκάει. Αν πάρουμε τη βόμβα, συγγνώμη, και την πετάξουμε στη φωτιά, η βόμβα δεν σκάει. Για να σκάσει οπωσδήποτε η βόμβα, όπως έγινε αυτό, υπάρχουν κάποιοι άλλοι παράμετροι, κάποιοι άλλοι συνθήκες, οι οποίοι δημιουργούνται εκείνη τη στιγμή. Ποια ήταν η αιτία που προκάλεσε αυτό το γεγονός της έκρηξης, ας πούμε, της πρώτης βόμβας? Θα έλεγα ότι υπήρχε μια μοριακή διαφορά στη μοριακή πυκνότητα του μετάλλου. Ο χάλιβας, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι λιώνει στους 1400 βαθμούς Κελσίου. Δεν αναπτύχθηκε μια τέτοια θερμοκρασία στην περιοχή. Οπωσδήποτε είναι κάτω από 600 βαθμούς. Άρα, η απότομη αύξηση της θερμοκρασίας δημιουργεί προβλήματα στη βόμβα όσον αφορά, όπως είπα προηγουμένως, τη μοριακή πυκνότητα. Υπάρχει περίπτωση να υπήρχε κάποιο μέταλλο κάποιας βόμβας, να υπάρχει ελαττωματικότητα στο υλικό. Παίρνω τη βόμβα, την πετάω στη φωτιά, δεν σκάει η βόμβα. Αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε. Τα μέτρα ασφαλείας που ήταν οι βόμβες στο εξωτερικό χώρο προβλέπονται από τις διαδικασίες του ΝΑΤΟ. Τα ορίγματα. Άρα, για να καταλάβουμε, εσείς μας λέτε, κύριε Δημητριάδη, ότι υπήρχε μάλλον κάποια αστοχία στο υλικό, υπήρχε κάποιο θέμα σε κάποιο. Το πιθανότερο είναι αυτό. Όπως σας λέω, δεν σκάει η βόμβα από μόνη της. Όποιος θέλει, το γνωρίζει και ο κύριος καθηγητής, το γνωρίζει και οι πυροτεχνικοί μας, να πάρουν τη βόμβα, να την πετάξουν στη φωτιά, η βόμβα δεν σκάει. Γι' αυτό και τις είχαμε στο εξωτερικό χώρο. Είναι προβλεπόμενες διαδικασίες του ΝΑΤΟ. Να ακούσουμε και τον κύριο καθηγητή. Πρέπει να στόχισε κάποια βόμβα από αυτές όσον αφορά το υλικό, να στόχισε η μοριακή πυκνότητα του μετάλλου, να υπήρχε άνοιγμα σε κάποιο σημείο, να έπεσε έξω το DND και από εκεί πέρα να προχωρήσει η έκρηξη. Εσείς, πριν πάμε στον κύριο Λιώτο, εσείς είπατε ότι έχετε πέσει σε 3 ελέγχους, έτσι? Να το ακούσετε κιόλα. Ορίστε. Σωστόν. Ναι, ναι. Μάλιστα. Ναι. Σωστή, ήσταν παρόν. Δεν ξέρω το κύριο. Ναι, πότε αποσταθεραστήκατε? Δηλαδή, το τελευταίο εξάμεινο ή χρόνο μπορεί να έγινε τέτοιος έλεγχος νατοϊκός εκεί πέρα? Κάθε χρόνο γίνονται έλεγχοι. Οι έλεγχοι αυτοί του ΝΑΤΟ γίνονται κάθε πενταετία. Και κάθε χρόνο γίνονται 2 φορές με 3 φορές αξιολογήσεις. Ξέρετε γιατί σας το λέμε? Σας το λέμε. Γιατί τώρα, εμείς που μιλάμε, τώρα. Έχει ξεκινήσει ο Υφυπουργός Άμυνας, ο κύριος Καρδαλιάς, πάει στην Κομωτινή. Μετά την Κομωτινή πάει Θεσσαλονίκη και μετά τη Θεσσαλονίκη πάει Λάρισα, κοντά στην Αχία, εκεί που είναι Αντώνης ο Ναράς. Πάει να κάνει έλεγχο αν πράγματι πληρούνται οι προϋποθέσεις όλα αυτά που περιγράφετε εσείς. Γι' αυτό το λέμε. Ναι, αλλά μισό λεπτό. Πέρα από τον έλεγχο που θα το διαπιστώσει και ο κύριος Υφυπουργός. Αφού λέτε ότι είναι αστοχία και γίνονται έλεγχοι κάθε εξάμηνο εσωτερική, δύο φορές το χρόνο. Ο έλεγχος της μοριακής πυκνότητας δεν είναι δυνατόν Αν υπήρχε μια ρογμή που είπατε, δεν θα τη βλέπανε. Δεν φαίνεται. Αυτό μεταβάλλεται από την απότομη αύξηση της θερμοδυναμικής.
Ωραία, πριν πάμε στον κύριο Λιόλιο, επειδή χθες ακούσαμε και απόψεις για τα πλάνα που βλέπουμε, δεν ξέρω αν έχετε εικόνα μπροστά σας. Παρακαλώ να παίξουν από την αρχή. Βλέπετε τα πλάνα. Εδώ, εδώ, κυρία όχι, όχι, αυτό, όχι, αυτό, είναι κύριε... η βόμβα η οποία έχει πέσει. Όχι, κύριε Δημητριάδη, άλλο θέλω να σας ερωτήσω, παρακαλώ. Επειδή ακούσαμε ότι ο χώρος δεν ήταν καθαρισμένος γύρω-γύρω, ότι δεν πρέπει να υπάρχουν δέντρα, ότι υπήρχαν ξερόκλαδα σε... και μέσα στο. Τα δέντρα είναι στον εξωτερικό χώρο. Εδώ. Τα δέντρα αυτά. Δεν είναι στα πυρομαχικά. Είναι στον εξωτερικό χώρο. Είναι πλησίον των σειρμάτων. Δεν έχει καμιά σχέση με το περιβάλλοντα χώρο που είναι τα πυρομαχικά. Αυτά εδώ πέρα είναι εξωτερικά και δεν έχει καμιά σχέση με τα πυρομαχικά. Αυτό που βλέπουμε, επειδή ξέρετε τη μονάδα, τι είναι η αποθήκη, είναι. Είναι μακριά, είναι πολύ μακριά. Είναι έξω από τα σύρματα. Είναι στην είσοδο του στρατοπέδου, έξω από τα σύρματα. Ωραία, χαιρόμαστε που το αποσαφηνίζετε αυτό. Να δώσουμε τον λόγο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα η βόβα, ναι, είναι ολόκληρη. Δεν έχει σκάσει. Η βόμβα που βλέπετε είναι ολόκληρη βόμβα. Έχει πέσει με την ουρά. Μπροστά βλέπετε τον κόνο που κάνει. Εκεί μπαίνει ο πυροσωλήνας. Πυροσωλήνας δεν υπάρχει. Δηλαδή είναι το πιο, θα έλεγα, το πιο διαφανές σημείο ότι δεν έχει σκάσει βόμβα. Για το αυτό σας λέω. Οι βόμβες δεν σκάνε. Πρέπει να υπήρχε με την αύξηση της θερμοκρασίας που φτάσει στους 600 βαθμούς, με μοριακή διαφοροποίηση της πυκνότητας του μετάλλου, να γίνει κάποια ρογμή, πιθανόν λόγω αστοχίας του υλικού, και να έγινε αυτό που έγινε. Μες. Διαφορετικά οι διαδικασίες. Πυρασφάλειας, οι διαδικασίες προστασίας και όλες οι διαδικασίες οι οποίες εφαρμόζονται από το ΝΑΤΟ θα είχαν αλλάξει. Δίνεται πάντως μια άλλη διάσταση, έτσι τουλάχιστον όπως εμείς το είχαμε καταλάβει. Εγώ τα βλέπω αυτά λόγω των γνώσεων που έχω. Μα γι' αυτό, εγώ βλέπετε. Δεν λέμε κάτι. Εμείς και τις περιοχές και των αξιολογήσεων που έχω υποστεί. Από το ΝΑΤΟ ακούμε, και από τις υπεθορίες του Γενικού Μετελείου Αεροπορίας. Σας προσεκτικά και πάνω σε αυτό θέτουμε και ερωτήματα, όπως επίσης και τα πλάνα που δείξαμε πριν από λίγο και αυτό που είπε Βλαμπία με τα δέντρα, τα σειρματά. Γι' αυτό ρωτήσαμε πού είναι αυτή η αποθήκη. Αλλά θέτεται μια είναι άλλη... σε μεγάλη απόσταση, δεν επηρεάζουν αυτά. Βλέπετε ότι μετά αυτά που δείξατε δεν είναι καμένα. Το κάψιμο, η φωτιά η οποία εμφανίστηκε, γιατί τα πυρομαχικά ήταν, αυτό ήταν ένα όριγμα στο δυτικό κομμάτι. Πίσω από το όριγμα και μερικά σε μια απόσταση 500 μέτρων υπήρχε παλιά μια χωματερή της Νέας Αχιάλου, η οποία την κλείσανε, εκτιμώ έχει 10 χρόνια που την κλείσανε για περιβαλλοντικούς λόγους, όπως κλείσανε και τις άλλες χωματερές. Ωραία, κύριε Δημητριάδη, να ακούσουμε και τον κύριο καθηγητή.